Ναι, άσπα εσύ. Ποιος είναι? Καλά, 95,2 Athens DJ. Ο Μιχάλης Τσαουσόπουλος από το ραδιόφωνο, άσπα. Σήμερα είστε γενέθλια. Happy birthday, dear άσπα. Happy birthday to you. Χρόνια πολλά από τον μπαμπά. Χρόνια πολλά από τον μπαμπά. Τα πόσα κλείνεις, άσπα? Τα πόσα κλείνεις? Τα 10. Α, που τι ωραία, τι ωραία. Και τι όμορφο που είναι πρωί-πρωί. Καλή πρόοδο και τέτοια πράγματα, εντάξει. Α, σου τα πιω μεγάλη, θα σου λίγα άλλα. Λοιπόν. Ευτυχώς που δεν είναι. Έχει έρθει ένα μήνυμα δύο φορές. Λέει, την πρώτη φορά λέει: πολύ καλημέρα σας. Ήθελα να τηλεφωνήσετε στην κοπελιά μου την. Εκεί σταματάει το μήνυμα. Μετά ξανάρχεται μετά από ένα λεπτό. Λέει: πολύ καλημέρα σας. Ήθελα να τηλεφωνήσετε στην κοπελιά μου την. Αυτό ξεχνάει το όνομά της. Το στέλνει εκεί, κολλάει. Λοιπόν, μεγάλη, θυμίζει το όνομα και μετά μας στέλνει όλο το. το όλο το μήνυμα ολοκληρωμένο, σε παρακαλώ. Οχ, πάει φαντάρο αυτό. Κωνσταντίνε, καλημέρα. Τι κάνεις? Καλημέρα, Μιχαλή. Πηγαίνεις για φαντάρο σήμερα, τι συμβαίνει? Ναι, και είμαστε στο αυτοκίνητο και ακούμε και την τέλη. Μάλιστα, πες μου κάτι, σε παρακαλώ. Σε ποιο όπλο θα είσαι, ναυτικό, αεροπορία, στρατό? Παιδικό. Λοιπόν, καλή θητεία σήμερα, σε αγαπάει πολύ, λέει, και θα είμαι δίπλα σου για να σε περιμένω. Η Ιρό. Να είσαι καλά, Μιχαλή. Κοίταξε, έτσι λένε εσύ, στο τρίμηνο απάνω κανόνισε να έρθει διάκι κάπου κοντά, γιατί δεν έτσι λένε, και μετά στου τρει μήνε απάνω λέει, πα στο διάλογο φαντάρο. Προσεχέτε αυτά, αγόρι μου. Νοσοκόμοι, αν είναι δυνατόν. Τι αν καλά, είναι δυνατόν, Θεέ μου. Νοσοκόμοι ερωτοτροπούσαν δίπλα σε ασθενή με εγκεφαλικό. Ήταν αυτό ο άλλο, ήταν. Απαπα. Καλά τώρα κι εσύ. Κλειστό κύκλωμα τηλεόραση κατέγραψε δύο άνδρες νοσηλευτές. Δύο άντρες. Ο Χριστός και πάλι. Μιχάλη μου, καλημέρα στην κοινότητα. Εντελώ. Τι έγινε? Που υποτίθεται ότι φρόντιζαν μία 98. Έλα, μωρέτα. Μία 98χρονη, 98 ετών γυναίκα που είχε πάθει. Και ερωτοτροπούσαν μεταξύ τους οι δύο νταγλαράδες στο δωμάτιο μέσα. Και μπροστά τη. Πώς προσπαθούσαν να την αφυπνίσουν, φαίνεται. Οι κάμερες κατέγραψαν τους Ράσελ Τοράλμπα. Αυτό ο Τοράλμπα. Τοράλμπα είναι τρελή μεγάλη. Και ο Αλφρέντο Ρούιζ. Αυτό είναι. Και άλλη τρελή. Εν πάση περιπτώσει, να χαϊδεύουν ένα τον άλλο στο διπλανό κρεβάτι από την ασθενή, χωρίς έτσι να δώσουν την απαιτούμενη προσοχή σε αυτήν. Έλθει η γυναίκα τώρα μετά από αυτά που είδε. Δεν το καταλαβεί η γιαγιά τίποτα. Ναι, παιδιά, όλα τα καταλαβαίνει. Η γριά ήταν τάμπουλα ράζα, δεν καταλαβαίνει. Όλα τα καταλαβαίνει. Λες να τα κατέγραψε και να λέγει από μέσα τη. Τα είδε όλα γριά και έφυγε. Οι πολικές αρκούδες ότι είναι αριστερόχειρες, το ξέρεις? Αυτό, όχι, δεν είναι τρούσκες. Πλησιάζεις και σου τραμάνε την μπουνιά από το αριστερό. Ναι, το ξέρω. Έτσι, να το ξέρεις από εδώ και πέρα. Όταν θα βρεθείς στην. Να πάω από τη δεξιά πλευρά. Από τη δεξιά να κάτσεις. Τι ωραία. Παιδιά, είστε κορυφαίοι όλοι σας. Έχετε το μήνυμα, έχετε πολύ ωραίο και έξυπνο χιούμορ, αυτό αναφέρεται σε μένα προφανώς. Εννοείται. Δεν μπορεί να. Όλοι οι άλλοι δεν έχουμε έξυπνο. Τίποτα δεν έχει. Έχει χιούμορ. Δεν έχει τίποτα. Τι χιούμορ, αγόρι μου. Αφαιρεί τι ατάκε τη δική μου, να δει τι γίνεται. Μπουλ λέτε εδώ. Τι αειδίε. Απλά γελάω. Τι δοκιμάται, εσύ λε κάτι γκέιλίκια και τέλο. Δεν είναι. Η πεμπτουσία. Έλα, μου την έδωσε. Η πεμπτουσία είσαι εσύ, δεν ξέρω τι σημαίνει. Αλλά όλα είσαι εσύ, αγόρι μου. Πέστε εσύ για τον εαυτό σου. Όχι. Όλα είσαι εσύ, τελείωνε. Προσέχετε, λέει, την κουκλάρα τη Μαρία να πούμε, να ούμε ο Παναγιώτης. Παναγιώτη μου. Ευτυχώς που υπάρχει και ο Παναγιώτης. Α, έτσι, να σας το υπενθυμίσει. Άκου να σας πω τι γίνεται. Το ένστικτο του ακροατή είναι μεγάλο πράγμα. Ναι. Και θα σου το πω να διδάξω. Να διδάξει. Το ένστικτο του ακροατή είναι μεγάλο πράγμα. Καταλαβαίνει ότι τελειώνει τα ψωμιά σου. Διότι ήρθε την ώρα σου και όχι σαν κάποιου άλλου εδώ μέσα. Όχι, τι έγινε, Μιχάλη. Τι σημαίνει, γιατί μπήκε 7 και 11 στο στούντιο, ρε φίλε. Μιχάλη μου, δεν ήμασταν εχθέ στο Σύνταγμα με το πάμε και λέγαμε όλοι πάμε στη Βουλή. Χθες και τέτοιο πράγμα. Βεβαίως, δεν ξέρω. Εγώ έτρωγα ψάρι. Λοιπόν, συγγνώμη. Έσπασε κανένα βιτρινούλα, ρε. Όχι, δεν σπάγα βιτρινούλα εχθές. Τι είχε το μενού εχθές, μου τζόνατε. Δάχτυλο, δεν κάνατε. Όλα. Τέλεια. Δεν βλέπεις ότι σήμερα είναι θύραμα. Είναι ντυμένη θύραμα. Φοράει λεοπά. Λεοπαρδαλέ φοράει. Και από κάτω είναι λίγο τσολί. Γι' αυτό μου αρέσει. Το τυγρέ είναι τσολί. Δεν είναι καθόλου. Το τυγρέ είναι, παιδί μου, πώ να το πω, το εγκλωβισμένο Jaguar. Αυτό. Όχι το αυτοκίνητο, ρε. Η αμπουρέο, πώ το λένε. Δεν το υποστηρίζω, κυριλέ. Ρε, παιδί μου, εντάξει, βέβαια θέλει να την κυνηγήσει ω θύραμα. Αλλά ξέρει ότι με το που θα τρέξει 2-3 βήματα θα ανιστάξει, θα κουραστεί. Καλά, ποιο το λέει αυτό, μην χτίσει ένα σαν θύραμα. Θα αρχίσουμε να πυροβολιόμαστε μέσα. 2:30 ξεκίνησε στην Όβα. Τι? Pretty Woman. Ωχ, αλήθεια, ναι. Το είδε. Έκατσα να το δω γιατί λέω στον Όβα μπορεί να έχει άλλο τέλο. Δεν Μιχάλη. Χρόνια πολλά για την γιορτή σου, για τα γενέθλιά σου. 95,2 Athens DJ, ο Μιχάλης Τσαουσόπουλος. Έχει τις ευχές από την πρώην τη Μαγδούλα. Ποια είναι η πρώην? Ευχαριστώ πολύ.
Μπα. Είδες, σε τιμούνται και οι πρώην αγόρι μου. Αξέχαστοι είμαστε εμείς. Τι να κάνουμε. Άντε, σε αφήνω γιατί δεν είσαι και μόνος. Μην μου. Τι όνειρο είδες. Εγώ είδα ότι ήμουν πλήστρα σε ένα πύργο. Πλήστρα σε ένα πύργο. Πλήστρα, ναι, σε ένα πύργο. Καλά, μία εξήγηση υπάρχει. Τι. Ποια. Ετοιμάσου. Αλήθεια. Γάμος είναι, γάμος. Αλήθεια. Ο πύργος υπάρχει. Ναι, το πριγκιπόπουλο. Το πριγκιπόπουλο. Δεν το κατάλαβα. Δεν πάει πιθανά το μυαλό σου. Δεν πάει πιθανά το μυαλό σου. Για να σκεφτεί. Ολόκληρος βασιλιάς. Κάθε. Ολόκληρος βασιλιάς. Άστε να μιλήσει. Πάρτε να τελειώνουμε, μωρέ. Που δεν σα τσικυλογάει και να πούμε. Πάρτε εκεί πέρα να τελειώνουμε. Είπε να με πάρει. Το είπε επιτέλου. Πάρτε να ησυχάσουμε. Να με πάρει αφού το είπε. Τώρα να το εκμεταλλευτούμε. Μα είναι δυνατόν να καθοδηγήσει τώρα τούτο εδώ την πορεία. Των δύο ζώων μας. Έλατε, ο Κόμης θα ήσουν. Σιγά καλέ τις δύο ζωές που ενώθηκαν μετά από τόσο καιρό. Μην τρελαθούν αυτό το μελό το δράμα. Να κλάψουμε κιόλα. Έχει αγριέψει λίγα για τα παιδιά. Να κόψεις το πάμε. Να μην κατεβαίνεις τις, πώς τις λένε, στις συγκεντρώσεις. Καλημέρα. Γεια σας, ποια είστε εσείς? Εγώ είμαι η Ελένη. Τι ήταν το όνειρο, για πείτε μου. Ότι έψαχνα βερνίκι για να βάψω τα νύχια μου. Αν δεις τον ύπνο σου βερνίκι νυχιών, αυτό σημαίνει ότι θα κάνεις πολλές δουλειές στο σπίτι και μάλιστα σκληρές δουλειές και χειρονακτικές. Δεν ξέρω, αυτή είναι η εξήγηση που δίνω. Το σπίτι είναι η σπλήρινη τάξη ή η σπλήρινη αταξία? Είναι εντάξει. Είστε σίγουροι? Μπορεί και όχι. Σε παρακαλώ. Έχεις κάνει ένα γρήγορο. Να ψάξεις τις γωνίες, να ξαραχνιάσεις. Κάτω από το κρεβάτι τι συμβαίνει? Καλές δουλειές. Έτσι και φυσήξεις. Θες να βήξεις μετά. Καλή γενική. Κάνε μια γενική. Δευτέρα είναι σήμερα. Δουλεύεις πουθενά? Ναι, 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 δουλεύω. Θα κάνω. Ωραία, την Τετάρτη, όχι σήμερα. Σήμερα είναι χαλιά. Την Τετάρτη κάνε μια γενική. Ή φέρε μια γυναίκα, εντάξει. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, σε περιμένουν δουλειές. Ήταν αυτό τώρα όνειρο για να. Γιατί? Έβαφε τα νύχια μου τώρα. Γιατί βρήκα. Συγγνώμη, δηλαδή. Κάποιες φορές το κρεβάτι δεν είναι και τόσο εύκολο να κρατήσει τον ενθουσιασμό σου. Ρε παιδί μου, είμαστε εσύ και εγώ μαζί, ας πούμε. Ναι, και. Και κάποια στιγμή, ας πούμε, κάνουμε ό,τι πρέπει να κάνουμε. Ή ό,τι επιθυμούμε να κάνουμε και είμαι εγώ σε μια πολύ καλή φόρμα, σε μια πολύ καλή ημέρα. Πλέον ξεφεύγεις κι εσύ. Άμα είσαι τόσο καλά. Σου φεύγουν λέξεις. Ναι, αλλά ωραίες λέξεις. Ακούγεται, εγώ είμαι ο Θεός. Πες μου ότι εγώ είμαι ο Θεός. Μου λες, βαλσάμωσέ με. Βαλσάμωσέ με. Είναι λέξεις που λέγονται. Ή εγώ όταν καμιά φορά ολοκληρώνω και λέω γκολ. Λες γκολ. Ή ξέρω εγώ, να έτσι σκάει ο δυναμίτης μου. Μπα! Ή ξέρω εγώ, θέλω να πάρεις την πιστωτική μου κάρτα να ξοδέψεις τα πάντα. Να τα πεις αυτά, να τα λες. Να τα λες αυτά, έτσι πρέπει. Μην ακούσει πιστωτική κάρτα, τι είναι αυτό. Είσαι πονηρός γι' αυτό. Τι σημαίνει? Οπα! Τι γίνεται? Ω Χριστέ μου! Σιγά, μην τρομάζεις. Να σου πω κάτι. Λένε ότι τα εμφράγματα έχουν μεγαλύτερο ποσοστό αυτής τις Δευτέρες. Τις Δευτέρες. Α, ναι, μπράβο, ναι. Παιδιά. Α, με συγχωρείς, και εσύ που είσαι γυναίκα, δηλαδή, δεν έχει θέμα εδώ. Έχει παιδιά, πώς δεν το παρουσιάσατε έτσι, παραείνετε. Παναγία μου. Πρέπει να ηρεμείς, αγόρι μου, πρέπει να συγκεντρωθείς στο θέμα μας. Μα δεν μπορώ. Σου παρουσιάζω καταρχήν. Να η κόλαση, να ο. Ο παράδεισος όλα είναι εκεί πέρα. Μα από το μόνο κόλαση είναι. Μόνο κόλαση είναι. Εντάξει, άμα θες κόλαση. Αυτό. Παρακαλώ, για λέγε. Αυτή, Μιχάλη μου, η κόλαση είναι η Κατερίνα Κουνρουζιάν. Δεν ξέρω αν το κουνρουζιάει. Αλλά είναι κουνρουζιάν. Το πάθος της για τη θάλασσα είναι πασιφανές. Βεβαίως. Της αρέσει πολύ, Μιχάλη, να κάνει καταδύσεις όποτε βρει ελεύθερο χρόνο. Μάλιστα. Μιας και η δουλειά της δεν το επιτρέπει να το κάνει τόσο συχνά. Γιατί, τι δουλειά κάνει? Δουλεύει, Μιχάλη μου, για λογαριασμό εταιρεία εκδηλώσεων. Μάλιστα. Και η δουλειά της είναι να φουσκώνει μπαλόνια. Χριστέ μου. Υπήρχε τέτοια δουλειά, δεν το ήξερα. Λατρεύει, όπως λέει, η ίδια την αίσθηση και το σχήμα. Α, το κατάλαβα. Μπαλόνια δεν είναι. Ρουφάμε και λέμε. Περίμενε να σου πω για την κυρία Λίσα Σπάρκς, η οποία δημιούργησε ένα συνήθιστο παγκόσμιο ρεκόρ, δηλαδή, κάνοντας σεξ με 919 άντρες σε ένα 24ωρο. Έχουμε πει για ρεκόρ και έχουμε πει. Σε ένα 24ωρο με 919 άντρες. Απαπα. Χαμός, παιδιά. Σε ένα 24ωρο. Το ασταμάτητο. Απαπα. Ναι. Αυτά είναι ρεκόρ. Να βλέπετε εσείς. Τι ρεκόρ? Γυναίκα έχει την πρωτιά πάλι. Ναι. Χαμός. Ναι, γιατί αν το ανάποδο δεν μπορεί να γίνει. Να πάει άντρας με 1000 την ημέρα. Κάτσε, αγαπημένη. Γιατί πρέπει να μην μπορεί πάλι. Γιατί? Δεν γίνεται. Αυτή είναι και χρήσιμη τώρα. Το έχει και για να σουρώνει τα μακαρόνια. Τρυπητό. Πάμε σε μια τραγουδίστρια πασίγνωστη, την Μαρίνα Κωνσταντινίδου. Δεν την ξέρω την κυρία, για να είμαι ειλικρινής και να είμαι καθαρός με το φιλοθεάμον κοινό. Δεν την ξέρω την κυρία. Ποια είναι αυτή, ρε? Η Μαρίνα Κωνσταντινίδου.
Κωνσταντινίδου, Μιχάλη μου, από 10 ετών έπεσε drums, κιθάρα και μπαγλαμά. Εδώ Μιχάλη μου είναι με τον Αντώνη Ρέμο. Να, ο μπαγλαμά. Σταματήστε να τηλεφωνείτε, να απεμπλακεί το κέντρο για να συνεχίσουμε την εκπομπή και μετά θα ξανανοίξω εγώ τις τηλεφωνικές γραμμές και θα σας ξαναδώσω τη δυνατότητα να ξαναμπείτε στη λίστα για την κλήρωση. Εντάξει, εντάξει. Όχι. Κλείστε τα τηλέφωνα. Τίποτα. Κλείστε τα. Πρέπει, ναι, εγώ δεν τους πείθω γιατί θεωρούν ότι είμαι καλό παιδί. Πες το εσύ που ξέρεις. Κλείστε τα τηλέφωνα, παρακαλώ. Ελάτε, κυρία μου, πάμε. Σαν νοσοκόμος κάνεις. Πραγματικά όμως. Κάτι, και οι περισσότεροι νοσοκόμοι είναι και τρελές. Τα κέικ της Πετρουτσέλη, Μιχάλη μου. Τα κέικ. Εκτός, βεβαίως. Δύο έχει από ό,τι βλέπω. Πετρουτσέλη. Φτιάχνει κέικ, τι κάνει. Βεβαίως, έχει δύο κέικ απάνω της, όποιος θέλει τα κόνη. Εκτός από την... Τα κρατάει. Με ποιο τραγούδι θα κάνει έκπληξη στη γιαγιά της? Ποιος καλέ? Ποιος, Μιχάλη μου, η Αγγελική Ηλιάδη ή η Κέντι Γκρέι? Θα κάνει έκπληξη. Να προσέξει την έκπληξη, είναι μεγάλη γυναίκα η άλλη. Ή μας φύγει ξαφνικά. Όμιλος Λιμπέρι, η επόμενη ημέρα της καταστροφής. Εντάξει, δεν είναι ευχάριστα όλα αυτά. Δεν είναι ευχάριστα όλα αυτά, βέβαια. Δεν είναι ευχάριστα να κλείνουν επιχείρηση. Εδώ στη φωτογραφία, Μιχάλη μου, είναι η Έλληνα Μακρύ Λιμπέρι, η οποία έχει δηλώσει οτιδήποτε λαμπερό και κλεπτισμένο έχει γίνει αυστηρά παρεξηγήσιμο. Γιατί? Προκλητικό κομμάτι απειλητικής πλουτοκρατίας και ένα σωρό ανοησίες. Προσπαθώ να διατηρήσω ένα λαμπερό σύγχρονο με αυστηρά υψηλή ποιότητα περιοδικό σε καθεστώς Σοβιέτ. Όπα, Έλενα, όπα. Να μαζέψε το. Σοβιέτ. Εμείς εδώ Σοβιέτ. Ότι η Ελλάδα, λέει, είναι η πλέον η τελευταία κομμουνιστική χώρα στην Ευρώπη. Έλα, Έλενα, τελείωνε. Εντάξει, μην είμαστε υπερβολικοί. Όσοι άνθρωποι, Μιχάλη μου, βρέθηκαν με ακριβό αυτοκίνητο, θέλουν να το θάψουν σε χωματερή. Απαπα, εγώ την τζάγκ δεν την έχω, δεν την κυκλοφορώ κανονικά. Κράτησε την, Μιχάλη μου, κράτησε την. Ήταν η Λουμπουτάν. Η Λουμπουτάν. Το διάβασα και εγώ την Κυριακή αυτό. Εντάξει, υπάρχει μια στενοχώρια και μια πίκρα και τη βγαίνει στο άλλο ότι μα ματιάσατε και δεν είναι, Έλενα μου, δεν είναι έτσι. Οι επιχειρήσει δεν κλείνουν από μάτι. Από κακή διαχείριση κλείνουν. Sorry about that. Έτσι δεν είναι ότι μας ματιάσανε γιατί είμαστε. Εσύ, αυτοί δεν ήταν που βγάζανε τον άντρα της χρονιάς και τη γυναίκα της χρονιάς? Που βραβεύανε τους μυθικούς τους εκεί τότε. Που τα λέγαμε τότε. Όχι ότι θέλαμε βράβευση. Εγώ πιστεύω ότι αν σε βραβεύσουν για κάτι είναι σαν να έχει τελειώσει την καριέρα σου. Ο Έλληνας πάντα μετά, όταν έχει τελειώσει την καριέρα σου, λέει είναι άφοβος, βραβεύτε τον. Ποιον είχαν βγάλει κάποτε, πρώτη παραγωγό? Την Άντια την Μπουλέ. Τη μεγάλη ραδιοφωνική παραγωγό. Γι' αυτό σου λέω. Την παρουσιάστηκε. Έλενά μου, λέει, το είχαμε χάσει λιγάκι τελευταία. Το Τζούμα. Καλό παιδί, θαυμάσιο, δηλαδή τα λοιπά. Αλλά κατά το ραδιόφωνο νούμερο 1 ραδιοφωνική εκπομπή, ανέτρεξα τότε είχε 1,2 σε 100. Δηλαδή οι υπόλοιποι 99 δεν θέλανε να ακούνε. Να βάλω διαφημίσεις και να γίνει. Φέρε λεφτά, αγόρι μου! Φέρε λεφτά! Δεν θα αφήσω τίποτα, θα πάρω όλα. Πάρτα όλα, πάρτα! Κάθε χρόνο τραυματίζουν τα γεννητικά του όργανα 16.000 άτομα. Δηλαδή 32.000, όχι, 3-16. Γύρω στις 50.000 όργανα είναι τραυματισμένα. Γιατί βρε παιδιά, προσέξτε λίγο. Oh yes. Για τους τραυματισμούς αυτούς ευθύνονται ποδήλατα, έπιπλα και ρουχισμός που μπορούν να προκαλέσουν όχι μόνο σωματικούς τραυματισμούς αλλά και προβλήματα στο σύστημα αναπαραγωγής. Μωρέ, βάλε woman in red. Τι σημαίνει πάλι, μωρέ? Σήμερα εξεφανιστεί τρεις φορές. Μπας και το κάνεις για προσωπικούς λόγους. Δεν ανεβαίνει ο μισθός, αγόρι μου. Δεν έχεις πιάσει τα βάνη πια. Δεν χρειάζεται, αγόρι μου. Δεν χρειάζεται. Περνάω τέλεια. Μίσαμε ένα αγόρι μου. Τελείωνε. Αγόρα, ρε. Ο Γιώργος. Ποιος Γιώργος? Ο Παπανδρέου. Μισό λεπτό, ένα-ένα. Τώρα σ' ακούω. Για λέγε. Ο Γιώργος Παπανδρέου, Μιχάλη μου, κερδίζει 1 εκατομμύριο ευρώ από τη συμφορά μας. Ναι, ναι, το ξέρω. Τι έγινε? Έκλεισε 18 ομιλίες και κοκτέιλ dinners από Ζυρίχη μέχρι και Τόκιο με αμοιβή 55.000 ευρώ τη βραδιά σε κοινό εκατομμυριούχων. Συν 12.600 ευρώ το μήνα από το Harvard. Γιατί? Περιγράφει, Μιχάλη μου, ένα τηνιφίλιο πώς μας κατέστρεψε. Ναι, ναι. Βγαίνει απάνω, πέφτει τίτλο στην αρχή, έρχεται ο Μάστορα. Αυτό στο πόντι μου και αρχίζει, ακούστε μαλάκες πως γίνεται η δουλειά. Επίσης έχουμε και ακυρώσεις γιατί δεν πήγε στον Καναδά και του ζητάνε τα λεφτά πίσω τα οποία πήρε γιατί παίρνει προκαταβολή. Το gig δεν γίνεται, άμα δεν πάρει τα λεφτά μπροστά δεν γίνεται. Αυτό το κάνω εγώ. Τέλεια. Αυτά λοιπόν. Απλώς εγώ που του βοηθάω την ώρα που παίζω να ξεχάσουν την καταστροφή. Ενώ αυτό του τη θυμίζει. Γιατί ρε Γιώργο. Αλλά είναι η μάνα, έχει πει στη μάνα. Γιώργο, να φέρει λεφτά. Τελειώνουνε. Θα φορέσει από πάνω alternative t-shirt φορεμένο με μια φαρδιά θηλυκή φούστα. Τα λέμε φαρδιά, τι εννοώ, που ανοίγει κάτω.
Λίγο πλησέ. Λίγο πλησέ. Ναι. Έτσι. Είναι και θα μείνεις, ναι, με ψηλά τα κούνια. Ψηλό τα κούνια. Θα μείνεις άναυδη με την αποτελεσματικότητά του. Θα τρέχουν όλοι από πίσω σου με πρώτο το Μιχάλη. Έτσι, άμα τρέχετε. Εννοείται. Παρακαλώ. Απαραίτητο συμπληρωματικό για κάποια αυτή τέτοια συνάντηση, ναι, ναι, ελαφριά κτλ. Είναι το έντονο αλλά πάντα θηλυκό μακιγιάζ. Μου γίνει σαν τον Βρικόλακα των Καρπαθίων. Βρέ, Μιχάλη, πιο Βρικόλακα των Καρπαθίων. Άσε, γιατί τώρα είναι αμόδαξη που έχει κολλήσει πια είναι όταν είναι. Βγαίνω έξω. Να βάζω καφέ σκούρο κραγιόν. Δεν είναι ωραία αυτά. Είναι ωραίο. Πρέπει να με δει με αυτό. Δεν με έχει δει με αυτό. Είναι δεν πάρα είναι πολύ θηλυκά ωραίο αυτά. Κατάλαβε το. Μα το υποστηρίζω. Δεν αυτό. Το είπα με στη μαυρίλα πλάκωση. Μαύρη σαν καλιακούδα. Μα σε παρακαλώ πάρα είναι πολύ. Είναι πολύ τη μόδα. Δεν ξέρω αν τη μόδα. Το θέμα δεν είναι. Η μόδα είναι και τι μα πηγαίνει. Μα. Είναι, αλλά εγώ δεν μπορώ να βλέπω τώρα τη μαυρίλα δίπλα μου να πούμε. Τι είμαι. Σε παρακαλώ. Κάνουμε μια χάρη παρακαλώ. Τι σου σωστά. Σε παρακαλώ. Κάθε πρωί 7 με 10 καυτό Breakfast FM με τον Μιχάλη στον 95,2 Athens DJ.